Καλή σας μέρα, να ακόμη Μητσιόμινη και πάλι κοντά σας με τον Γιώργο Μητσικώστα. Σιγά στα κείμενα το κομικοταϊκό wordpress.com. 28 Οκτωβρίου, όπως κάθε χρόνο ήθιστε μαζί με τον Μπακαλιάρο, όχι αυτόν 25 Μαρτίου, μαζί με την παρέλαση να κάνουμε και εμείς την καθημερινή μας παρέλαση Θεσσαλονίκη. Και θα έχουμε και μια έκπληξη στην παρέλαση, λέει, φέτος στη Θεσσαλονίκη θα τραγουδήσει ένα μεγάλο πρόσωπο, ο άρχοντας της Λεζάντας, ο πρίγκιπας της Λεβάντας, ο αυτοκράτορας του Ζελέ και της Πηγιαντίνης. Θα τα πούμε αυτά αργότερα. Λοιπόν, παρέλαση Θεσσαλονίκη, για να δούμε ποιος βρίσκεται εκεί. Θα συνηθούμε, κυρίες και κύριοι, με το πρώτο συνεργείο των εξωτερικών μεταδόσεων του Παραπολιτικά 90,1 με τον Δημήτρη Κύρκο που βρίσκεται στην Θεσσαλονίκη, κυρίες και κύριοι. Και σύνεση με τον Αντώνη Πηλιάου, τον Γεωφρέτη. Κυρίες και κύριοι, γεια σας από την Θεσσαλονίκη, από την πλατεία Αριστοτέλους. Ήδη τα άρματα, είναι μια παρέλαση καρναβαλική θα λέγαμε, αφού παρελάβουν οι πολιτικές ηγεσίες της χώρας. Προστανούτος βέβαια, του Μητροπολίτη Άνθιμου, ελέησον, ευλόγησον, του κυρίου Γιάννη Μπουτάρη, μαζί με τον κύριο Ψινάκη. Γλυκιάς είμαστε, τι ωραία, πήγαμε στα κλαμπάκια στο βράδυ, με τη σημερινή τύρλα είμαστε, έτσι είναι Μπουτάρη. Εντάξει, δεν κάνουμε πράγματα, αλλά εντάξει, δεν θα είναι καλά. Μεγάλο το σκουλαρικά, ξέρω το πέτο, τι είναι αυτό το πέτο. Καβανακίλα, μ' αρέσει πάρα πολύ ωραία. Σαλόμ. Κυρίες και κύριοι, όπως ακούσατε και γίνεται, δεν ξέρω. Εγώ θα κάτσω πρόεδρος. Να είμαι εγώ με τώρα. Μα εγώ θα κάτσω, ο Κωνσταντόπουλος. Πηγαίνετε, εγώ θα κάτσω. Τσακώνονται, κυρίες και κύριοι, ποιος θα κάτσει. Έτσι, Γιώργο Φέρτη, ναι, τσακώνονται, κυρίες και κύριοι, ποιος θα κάτσει στην θέση του πρόεδρου της Δημοκρατίας. Ακόμα δεν έχουν προεδρικές εκλογές. Βρίστε, παιδιά, Κωνσταντόπουλος. Πάντα σας παρακαλώ. Με συγχωρείτε, είπε τελευταία λέξη. Κάτι συμπάντα, γραμμάλιζα κάτσει. Κυρίες και κύριοι, όπως καταλαβαίνετε, η παρέλαση δεν ξέρω να θα αρχίσει. Διακόπτη, κυρίες και κύριοι, και η μουσική. Δεν ξέρω τι γίνεται. Έχουμε κάποιες αντεκλήσεις. Δεν ξέρω, έχουν το γενικό πρόσταγμα. Πηγαίνει εκεί προς την πάντα του Δήμου Θεσσαλονίκης να δούμε τι θα γίνει. Τελικά βρέθηκε ο πρόεδρος, ο κ. Παπούλια. Να πολέμησα στο 40, να ήμουν 20 χρονών. Να μου. Κύριε Παπούλια, πότε γίνηθηκα. Εντάξει, λοιπόν, και η παρέλαση συνεχίζεται. Παρελάβουν τώρα, κυρίες και κύριοι, το άρμα της Νέας Δημοκρατίας. Με τον κύριο Αντώνη Σαμαρά. Κρατώντας, κυρίες και κύριοι, αντί για όλμο, την ανάπτυξη. Ανάπτυξη εδώ και τώρα, κυρίες και κύριοι. Ήρθε η ανάπτυξη. Δίπλα η κυρία Σοφία Βούλτεψη, κρατώντας, κυρίες και κύριοι, το σύγχρονο όπλο του νεοελληνικού αγώνα. Τότε, κυρίες και κύριοι, ήταν τα μπέχωνα, ήταν τα τουφέκια, κυρίες και κύριοι. Τώρα η κυρία Βούλτεψη κρατάει ένα σεσουάρ. Για το μαλλί μου, ρε γαμότο, για την Ελλάδα, ρε γαμότο. Η κυρία Βούλτεψη, κυρίες και κύριοι, σε άψογο σχηματισμό, ανεμίζει το μαλλί της, όπως η ελληνική σημαία τότε. Στο Πόκραδετς και στο Γράμμο και στο Βίτσι με τον Κώστα Πρέκα στην ταινία του Όχι. Νιεχ, την παίξανε τη σημαία. Ναι, τώρα όμως την παίξανε τη σημαία, την αιματοβαμένη, την έκαναν κατάρτι. Γι' αυτό και οι ξένοι παίζουν στο rave party. Ακούσατε ένα ποίημα του Κώστα Πρέκα, κυρίες και κύριοι, και η παρέλαση, κυρίες και κύριοι, συνεχίζεται. Σε άψογο σχηματισμό, ένας ουλαμός τώρα του Πασόκ, μάλλον της Νέας Δημοκρατίας, τελείωσε, ο Άδωνης Γεωργιάδης, κρατώντας τα σύγχρονα όπλα του αγώνα. Που δεν είναι τίποτα άλλο, κυρίες και κύριοι, από τα βιβλία. Και τα λιμπίνεστε, τα λιγουρεύαστε, κυρίες και κύριοι, τα βιβλία του αγώνα. Πάρε κόσμο, κυρίες και κύριοι. Ελάτε να πάρετε τώρα, τα θέλω τώρα. Πάρτε τηλέφωνο, έτσι, Λεωνίδα. Ναι, Αδωνή μου. Και κρατάω, κυρίες και κύριοι, εδώ πέρα και τις καριάτιδες, τις φύγες της Αφίπολης. Ελάτε όλες τις φύγες μαζί. Όλες μαζί να σφίξουμε τον εχθρό, κυρίες και κύριοι. Τον εχθρό τα φουσάτα περάσαν, κυρίες και κύριοι. Ένα μεγάλο έπος, κυρίες και κύριοι. Τότε υπήρχαν οι ποδάγρες, κυρίες και κύριοι. Παθαίνανε όλοι, παθαίνανε κρυοπαγήματα. Τώρα θα πάθετε βιβλιοπαγήματα, βιβλία του Άδωνη. Και ο κύριος Μάκης Βορίδης, ο οποίος με ένα σύγχρονο τάγκ θα εξολοθρεύσει, κύριε Βορίδη. Τολμώ σε αυτό το τάγκ, είμαι αρχηγός αυτού του τάγκ. Προείσαμε αυτής της μεραρχίας και θα καταπολεμήσουμε τον έμπολα. Τι έχει αυτό το κανόνι? Έχει ένα κανόνι μέσα το οποίο έχουμε βάλει διάφορες πορδές, διάφορες κουράδες, κλανιές, τις οποίες θα εξολοθρεύσουμε τον έμπολα όπου και αν προέρχεται. Να κάνω και μια βολή τώρα. Ήτανε βολή, κυρίες και κύριοι, κρούσης αέρος κατά του ιού του έμπολα, όποτε και αυτός αν έρθει και να εξολοθρεύσει σαν νέος κατακτητής στη χώρα μας και να την κατακτήσει. Τότε κατακτούσαν τους Έλληνες, οι Γερμανοί και οι Ιταλοί
Τώρα ένας ιός έμπολα, εκτός από την οικονομική καταστροφή και το Δουντού, θα κατακτήσει τους Έλληνες. Και τώρα σε άψογο σχηματισμό παρελάβουν, κυρίες και κύριοι, οι αντισυστημικοί, οι κόκκινοι. Με την Γιάννα Κελοπούλου, σαν νέα Μπουμπουλίνα Λασκαρίνα. Καλά, τι να κλάσει τώρα με την ταινίες που έκανε αυτό το ρόλο. Εγώ είμαι η Γιάννα Κελοπούλου. Η νέα. Η οποία. Η νέα Κωνσταντοπούλου θα έλεγα. Όχι Κωνσταντοπούλου, η Ρο Κωνσταντοπούλου. Κωνσταντοπούλου που εκτελέσανε τότε στην Κεσαριανή. Είμαι εγώ λοιπόν, είχε παίξει η Βιδάλη αυτό το ρόλο. Εγώ λοιπόν νέα αντισυστημική, κόκκινη. Μαζί λοιπόν με τους γιους μου, όλοι μαζί. Τότε όπως ήταν οι αντάρτισσες του ΕΑΜ, τώρα είμαι εγώ η αντάρτισσα, η Γιάννα, έτσι Αλέξη Τσίπρα. Ναι, αγάπη μου, σε λατρεύω. Και τότε μπορεί να υπήρχαν αντιστασιακοί, όπως ο Καζάκος στις ταινίες με Τζένι Καρέζη. Αυτούς θυμάμαι εγώ. Με αυτούς πορεύτηκα, τύπου Γιουκλάκη, Πολοχαγό Νατάσα. Και εγώ λοιπόν, σαν ένας Πολοχαγός Νατάσας, θα πορευτώ μαζί του αντισυσμικού. Ναι, απλώς λοιπόν, όχι στον άξονα, στον κατακτητή Γερμανό. Εμείς θα αντισταθούμε, αντιστασιακοί, με τα μπέχονα και τους μπερέδες. Έτσι, Αλέξη μου. Ναι, πού είναι η μπάντα. Η μπάντα λοιπόν συνεχίζεται και τώρα, κυρίες και κύριοι, έρχονται καθαροί, ηλουσμένοι από το Δήμο Μαραθώνα. Γλυκές, όλες μαζί, πάμε. Κουτάρι μου, πάμε. Δώσ' και λίγο εικό, μπράβο. Όλες μαζί, πάμε. Ελάτε γλυκές. Δώσε, μπράβο πουτάρι. Ο Ηλίας Φινάκης λοιπόν, κυρίες και κύριοι, σε άψογο σχηματισμό μαζί με τον Γιάννη Πουτάρη. Πάμε όλοι μαζί. Όλοι μαζί, κυρίες και κύριοι, από τα Λαδάδικα της Θεσσαλονίκης, από το ξενύχτη, από τα Σφινάκια. Γιατί έτσι γίνεται η επανάσταση, έτσι θα διώξουμε τον εχθρό. Με τι νομίζετε, με αλκοόλ και με μπάφου. Μπας πεντοριστικά μου είναι αυτά, το νοιάζει. Λοιπόν, όλοι μαζί, αδερφές μου ενωθείτε. Όλοι μαζί φαντάρι, κουκλίτσες μου φαντάρι, όπως τότε που γίνανε στο Γράμμο και στο Βίτσι. Τώρα πηγαίνουμε σε διάφορα κλαμπ, δεν πειράζει, αλλά έτσι θα διώξουμε τον εχθρό. Κουκλίτσες μου όλες μαζί. Έλα, και αφήσει τους εχθρούς να κάνουν διάφορες πίπες. Εμείς έτσι θα διώξουμε τους εχθρούς. Κυρίες και κύριοι. Και τώρα, κυρίες και κύριοι, σε άψογο σχηματισμό, ο Πάνος Καμένος. Μας σακάζουμε, έτσι Αβραμόπουλο, μας σακάζουμε. Βεβαίως, εγώ θα είμαι ο νέος φως Δημοκρατίας, γι' αυτό έχω δίπλα μου τον Τσίπρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και βέβαια οι Μαθουσάλες παραλάβουν τώρα ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, ο Κωνσταντίνος Σιμίτης. Ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Αισθάνομαι πάρα πολύ ευτυχισμένος. Είναι όλοι ευτυχισμένοι, κυρίες και κύριοι, για αυτή την παρέλαση. Όμως η μεγάλη έκπληξη, κυρίες και κύριοι, από ό,τι βλέπω, είναι ο άρχοντας της Λεζάντας, ο πρίγκιπας της... Πού μουσε, τσεκάκια, όλοι μαζί τα τσεκάκια, πάμε στη Θεσσαλονίκη και τραγουδήσουμε, όλοι μαζί, σας δώσω εγώ το σύνθημα, πού μουστε, are you ready? Are you ready, τσεκάκια μου, σελώστε σας σελώ, έτσι σε παρέλαση όλοι μαζί να κάνουμε demonstration, are you ready? Πάμε τσεκάκια, το τραγούδι μαζί, τον ύμνο. Όταν θα λέω εγώ θα τη σισού. Έτσι θα διώξουμε τον εχθρό. Τσεκάλια μου, έτσι πολιτική μου. Ready, πάμε. Πάμε όλοι μαζί, κύριε Σαμαρά. Πάμε. Πάμε τραγούδια του μνημόνιου σας όλα τσεκάκια, έτσι σελώστε. Έτσι σας σελώ όλοι μαζί. Together, όλοι μαζί together. Πάμε. Lovely. Πάμε Σαμαρά. Για το δούνο του πάντα τραβούσε σπαθί. Σαμάρα. Το πιο όμορφο κορίτσι τη βούλτεψε. Πάμε Σαμαρά, το έχεις εσύ. Σαν τη δική σου ζωή, Τσεκισχάν. Πάμε, όλοι μαζί. Πάμε. Τσεκισχάν, όλοι μαζί. Πάμε για το Σαμαρά. Σαμαρά. Τα έχεις κάνει μπακαλό με την πολιτική σου. Together, όλοι μας τσεκάκια. Τσεκάκια όλοι μαζί. Που μου είσαι τσεκάκια μου, τσεκάκια. Λοιπόν, με τον Σφίνο θα κλείσουμε την εκπομπή, κυρίες και κύριοι. Μία ακόμη επαιτειακή παρέλαση τελείωσε με Τσεκισχάν. Σαμάρα που μου είστε. Λοιπόν, τελειώσαμε. Στο μικρόφωνο ήταν Γιώργος Μητσικός. Συνεργάζεται τα κείμενα από το μοταϊκό wordpress.com. Χρόνια πολλά σε όλους. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο. Μέχρι τότε να είστε καλά. Γεια σας.